καλώς ήρθατε στην έναρξη των εργασιών του διήμερου βιωματικού εργαστηρίου με τίτλο «Τοπικά αυθεντικά τίμια, προορισμοί, μεγέθη και ιστορία» της αναπτυξιακής Ροδόπης σε συνεργασία με την εταιρεία του K-Project. Οπότε ίσως ένα βήμα είναι αυτό για να εντάξουμε τα πραγματικά τοπικά προϊόντα, τα δικά μας προϊόντα, να τα υποστηρίξουμε. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ανάμεσά σας σήμερα για να αναδείξουμε ότι η Θράκη έχει μια μακραίωνη γαστρονομική παράδοση. Θα πούμε λίγα πράγματα για το σκοπό και τους στόχους του έργου, τις δράσεις, το τελικό σύντομα και τους ωφελούμενους. Πρώτον, ότι τίμια, αυθεντικά και ηθικά. Κάθε ένα από αυτά τα επίθετα προφανώς χρήζει εκτενέστατη της ανάλυσης, γιατί συνδέεται με τη διαδικασία παραγωγής. Εκ δεξιών μου ο κύριος Κώστας Μπούντας, στη συνέχεια θα σας τα αναλύσει πολύ καλύτερα από ό,τι μπορώ να το κάνω εγώ. Λοιπόν, η έννοια του τίμιου προϊόντος μπορεί να είναι ένας όρος απλός στη διατύπωση, αλλά είναι βαθύς στο νόημα γιατί περιέχει αξίες και ηθικές αρχές. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Αγαπητέ Θάνο, την αναπτυξιακή Ροδόπης, ιστορικά ομοσπονδία, η οποία είναι με πρόεδρος εδώ και 12 χρόνια. Αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες, σήμερα θα ήθελα να αναδείξω τη σημασία των τίμιων τοπικών προϊόντων στην εστίαση και πώς η αξιοποίησή τους μπορεί να αποτελέσει μοχλό ανάπτυξης και προώθησης του τουριστικού μας προορισμού. Δείξε μου την τρως να σου πω τι είσαι. Είμαστε ό,τι τρώμε. Είμαι αυτό που δεν είναι ο άλλος, τρώω αυτό που δεν τρώει ο άλλος ή δεν τρώω αυτό που τρώει ο άλλος. Ορίζει κανείς τον εαυτό του και τους άλλους ανάλογα με το τι τρώει ο ίδιος ή το τι τρώνε εκείνοι. Κάνουμε 142 χιλιόμετρα στο σκρόλ. Για να καταφέρουμε να αποσπάσουμε την προσοχή του καταναλωτή και να κάθεται να ενδιαφερθεί μαζί μας, είναι εξαιρετικά δύσκολο, άρα πρέπει να πατήσω πάνω σε κάτι. Γιατί αυτοί που πρέπει να το ξέρουν δεν το ξέρουν. Απέναντι, άμα δείτε, αριστερά είναι η Μυζήθρα, στο καρότσι, και δεξιά μέσα στα καλαθάκια είναι το Ανθότυρο. Όταν πάω στο πεντάστερο και του πληρώνω 300 ευρώ το δωμάτιο και με βγάζει το τυρί το οποίο, αν δεν έπαιζε και λευκό καλά είναι, με βγάζει ένα τυρί το οποίο είναι, μα το φαντάζομαι και το κρέας δεν είναι τα ίδια. Όλα είναι. Δηλαδή, άμα είναι το τυρί στο επίπεδο αυτό που μπορώ να κρίνω, πάει να πει κοιτάω να είναι. Δηλαδή μόνο για να μην πάθω κάτι. Δεν λέω. Ναι, στα όρια. Στα όρια και το κρέας, ας πούμε, προσθέτουμε και όλο και το πάνω. Και εδώ είναι το κτήμα. Θα κάνουμε... Πόση ώρα έχουμε στη διάθεσή μας, κύριε Θάνο? 15 λεπτά. Προλάβαμε. Πάμε. Να καλλιεργηθεί ελαιοκράντη. Okay. Και εκεί που πάει και βάζει στο μπαχτσέ του μισό στρέμμα για να έχει τις φραουλίτσες του ωραίο κτλ. Αυτός μπορεί να βάλει και μισό στρέμμα μέντα για μας. Αυτός θα ήταν τέλειος. Δηλαδή να είναι μικρή λοιπόν. Αυτό είναι κάτι που το έχουμε σκεφτεί κτλ. Θέλει πολλή δουλειά από μας, αλλά μπορεί να γίνει στη Ροδόπη. Βάλτε το μέσα στην παλάμη σας τώρα. Και κάντε αυτό. Και τώρα ξαναμυρίστε. Βγήκαν άλλα ταρά.
ζαρμπόν μοσχαρίσιο, μπέικον μοσχαρίσιο, μπριζόλ καπνισουσίστικα είναι αυτή. Ειδικά πάνω στα προϊόντα είναι έξω, Γερμανία, Ολλανδία. Οπότε επιστρέφουν για ένα μήνα και περισσότερο. Έχουμε περισσότερο. Έχουμε και την Φάσο, πάμε παραδείγματος. Εμείς πώς θα σας είδαμε στο Λίμπερ. Για να πείτε ένα στέκο. Ο κ. Κεφαλίδης από την ανάπτυξη. Ο διευθυντής της ανάπτυξης. Εκραγίζουμε τα στέμφυλλα και ο πολιτός ο πρώτος οχημός που παίρνουμε περνάει από το πνευματικό πιεστήριο, που είναι ένα μηχάνημα που το δείτε, Γενικά η ενεργεία του 2001 της Καβάλας μέχρι να ολοκληρωθεί η κάθετη μονάδα παραγωγής, γιατί πέρα από το επισκέψιμο ενοποιείο είμαστε και κάθετη μονάδα, άρα αυτό σημαίνει ότι